Έλα. Ως διαμαγείας κάνει αναστροφή. Ω, καλά. Δεν την παλεύετε. Δεν την παλεύετε. Δεν την παλεύετε. Τώρα που κλώτσες η μπαγαζιέρα 15 χρονών σκατό, τι κατάλαβες? Πού είσαι, φίλε? Καλά, εσύ. Τι κάνεις, ρε? Ρε, κάνεις ερημένο, τι κάνεις? Ελάτε. Τι θέλετε? Μαγιά θέλετε? Μαγιά θέλετε? Τι θέλετε, μαγιά θέλετε? Έλα, καθυστερημένα, κατέβα από το πατίνι, έλα. Έχεις τις μπάλες να κατέβεις από το πατίνι? Τις έχεις τις μπάλες? Ναι, τις έχεις τις μπάλες. Τις έχεις μπάλες να κατέβεις από το πατίνι? Τις έχεις τις μπάλες? Πού να τις βρεις τις μπάλες, αφού σου τρέχουν οι καπότες από πίσω? Τον τρως όλη μερής και όλη νυχτής. Πού να τις βρεις τις μπάλες? Ένας άνθρωπος 50 εσείς, στα πατίνια, μαγιά, κλανιά και εξάτμιση. Ένας άνθρωπος είμαι. Δεν τολμάτε να κατεβείτε από το μηχανάκι, από το πατίνι, από τα αμάξι. Η μαγιά σας αυτή είναι. Πατίνι, μαγιά, πατίνι. Η μανούλα σας τώρα κάνει μεροκάματο. Κάνει μεροκάματο η μανούλα σας τώρα. Κάνει μεροκάματο. Όλα μέσα, όλα, και τα καρούγια, όλα μέσα. Και τα καρούγια η μανούλα σας τώρα. Αυτή είναι η μαγιά. Στα 20 μέτρα πετάμε πράγματα, κάνουμε, ράνουμε, πατίνι. 50 άτομα, αυτοί, ένας εγώ. Έχεις τις μπάλες να κατέβεις από το πατίνι να έρθεις στα τετ. Η μαγιά που μάθανε. Η μαγιά, τον πιτσιρικάδο. Μαγιά. Έλα, Μανούλα, τι κάνεις, καλά είσαι? Ναι, πουλάκι μου, καλά είμαι, εσύ? Καλά είμαι κι εγώ, Μανούλα, καλά. Να σου πω κάτι, θα μου δώσεις 10 ευρώ για κάτι που θέλω να κάνω? Τι έγινε, παιδί μου? Θες να πάρεις προφύλαξη γιατί με τη Σουζάνα θα κάνετε τζουμπρούτζου? Όχι, ρε μαμά, δεν είναι γι' αυτό. Θες να σου δώσω 10 ευρώ να πας σινεμά να δεις με τους φίλους σου ταινία? Όχι, ρε μαμά, δεν θέλω αυτό. Θέλεις μήπως να σου δώσω 10 ευρώ να πας να φας κοντοσούβλι χοιρινό? Όχι, ρε μαμά, δεν θέλω αυτό. Και τι τα θες, ρε παιδί μου, τα 10 ευρώ? Θέλω, ρε μαμά, να πάω να νοικιάσω ένα πατίνι, να πάω να πάρω και με το βραβείο Νόμπελ Αστροφυσικής. Δεν σε πήγαινα στο Χάρβαρντ να σε κάνω σπουδαγμένο παιδί? Πώς το σκέφτηκες τέτοια ιδέα? Είναι δυνατόν? Μπράβο, όχι 10 και 20 να σου δώσω. Πόσα θέλει? 2 χέρια, 3 πόδια.